Μπράβο Χριστάρα μου, μπράβο! Πάλι, πάμε. Μπράβο Χριστάρα! Μπράβο ρε Σαβίδα ρε! Πρέπει να πει κόρη, μπράβο. Πάμε λίγο. Αλλά θα φτάσει στην πολυκατοικία. Βάγω ματί. Πολύ μάτι. Ο Ολυμπιακός ΑΕΚ, ο μεγαλύτερος ελληνικός αντιπαλός. Ναι, ρε μαλάκα. Και τα πέναλτι θα κατεβούν και λέτε εγώ να δείτε. Αλλά και μέσα. Τουλάχιστον το δεκάρι έκανε ωραία ρε φίλε. Ωραίο κομμάτι θα ήταν στους αδίλους. Σταματάω. Γιατί να το χάσω το κούρι ρε. Για να τους βάλουν αυτοί να χτυπάνε, κάτι ξέρω. Να και ο Θείος. Το βιντεάκι που θα τραβήξω εγώ θα είναι 5 φορές καλύτερο από αυτό. Μαλάκα, τον χαλάσει, πλάκα. Μου αρέσει. Πλάκα, να είσαι τον πατέρα σου και σου έλετε πολλά. Δεν θα βάλει με κόλ. Μαμάζω. Πάμε γεράζει το παχάκι. Να μου πεις το Από εδώ μέσα όλα. Γεράκι λίγο του μακελινού ήταν πάλι το σταγόνικος. Τέτοιο πράγμα δεν το ξαναπάρει. Βάλε ένα κόλ. Ασθενοφόρο είναι. Για κουβέντσα στέλνω. Ασθενοφόρο είναι. Κάποιον θα πάρει, κάποιον δεν θέλει. Αλλά Παμάζος! Μπράβο! Έτσι! Μπράβο Κώστα! Μπράβο! Μπράβο Κώστα! Σε δεκαετία έγινε. Θα φύγει και η παντούφλα. Αλλού η παντούφλα, αλλού η μπάλα. Κάτσε να πάω πιο εκεί γιατί έχουμε θέμα. Πάμε ρε την Εδέκα! Πάμε ρε να καμπιέται! Πάμε ρε άλλο ένα γκολ! Άμα το βάλουμε τελείωσε! Παιδιά άμα πει τέλειωσε, το λύγει! Το λύγει, το λύγει, το λύγει, το λύγει, το λύγει! Άμα πει το λύγει τέλειωσε! Κάρφωσε το ένα Παναφίο με, σε παρακαλώ! Αφεντή από εδώ, έλα μετά! Αφεντή, μετά εδώ! Άμα πει τελείωσε! Όχι ρε! Όχι ρε, τελείωσε ρε! Πρωτοτέταρτον για τον Ερακλή! Εμείς χάσαμε ρε! Άμα πει τελείωσε! Άμα πει τελείωσε! Πάμε Αφεντή! Πάμε ρε Αφεντή! Αφεντή πρώτο καμάρι μου! Πάμε! Πιάστο! Πιάστο! Το επόμενο το τελείωσε. Γιατί χάσαμε και εμείς όταν άμα το χάσει τούτος, τελείωσε. Έλα ρε Χρήστο! Φίλε μου! Και με 12! Έξω, πάμε Σαββίδης! Έτσι! Πάμε για τα καμουζιλιά. Σαββίδης. Άντε ρε! Σαββίδης.